θυσιάστηκε για την Ελλάδα. Ο Δήμος Χαϊδαρίου και ο Σύνδεσμος Ελλήνων Πολιτών, φίλων και απογόνων της Εθνικής Οργανώσεως Φυγαδεύσεως και Πληροφοριών Λέλα Καραγιάννη Μπουμπουλίνα τιμούν τη μνήμη της. Την εκδήλωση τιμούν με την παρουσία τους ο Αντιπεριφερειάρχης Δυτικού Τομέα Αθήνας, κ. Κωνσταντίνος Παντονίου. Ο Πρόεδρος του Αναπτυξιακού Συνδέσμου Δυτικής Αθήνας, κ. Μποζίκας. Η Αντιδήμαρχος, κ. Ελένη Καμπόλη. Κυρία Χαρά Νικολακάκη, πρώην υπεύθυνη αριθμοτυπίας Περιφερειακής Ενότητας Πειραιά. Ο κ. Σκολιόπουλος Αντώνης, Πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Οργανισμού Στρατηγικού Σχεδιασμού. Η κυρία Ελένη Μπακαρόζου, Πρόεδρος του Συλλόγου Χαλκιδαίων. Ο κύριος Παύλος Γέραλης, αξιωματικός του στρατού εν αποστρατεία. Η κυρία Γιάννα Βουγκούτη, έφορος Δημοσίων Σχέσεων της Ομοσπονδίας Πολιτιστικών Συλλόγων Εύβοιας. Το Περιφερειακό Κανάλι της Εύβοιας Έψιλον. Ο κύριος Κώστας Ποδινάκης, Δημοτικός Σύμβουλος. Ο κύριος Γιαννάκηνας Ιωάννης, εκδότης. Η κυρία Αθηνά Μπούτση, Αντιπρόεδρος Δημοτικού Συμβουλίου. Ο κύριος Κίμωνας Φουτούλης, πρώην Δημοτικός Σύμβουλος. Ο κύριος Στέλιος Σουλής, εκπρόσωπος του Βοτανικού Κήπου. Και η κυρία Σοφία Δημητρίου, Πρόεδρος του Υπόπολης. Συγγνώμη. Η Αντιδήμαρχος, η κυρία Κωνσταντίνα Αδαμοπούλου. Είναι συνεργάτης. Καλούμε τον Δήμαρχο της πόλης μας, Δημήτρη Μαραβέλια, για ένα σύντομο χαιρετισμό. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Με ιδιαίτερη χαρά, αλλά και συγκίνηση, βρισκόμαστε σε αυτή την αίθουσα πολιτισμού, στο καινούριο Δημαρχείο μας, για να τιμήσουμε μια ιστορική μνήμη. Να τιμήσουμε τη μνήμη της Λέλας Καραγιάννη. Όταν πριν λίγες μέρες με επισκέφτηκαν στο γραφείο μου οι εγγονοί της και οι φίλοι της οργάνωσης της αντίστασης Λέλας Καραγιάννη Μπουμπουλίνας και είπαμε πως εδώ στο Χαϊδάρι, σε έναν τόπο που έχουν εκατοντάδες, για να μην πω χιλιάδες Έλληνες αγωνιστές μαρτυρήσει, σε έναν διαρκή αγώνα για την ελευθερία, ενάντια στον φασισμό, ενάντια στον ναζισμό. Η Λέλα Καραγιάννη και άλλοι αγωνιστές της ελληνικής αντίστασης το φθινόπωρο του 1944, τον Σεπτέμβριο του 1944, έχασαν τη ζωή τους όταν ένα εκτελεστικό απόσπασμα της Γεστάπο τους πήρε με το πιο βίαιο τρόπο εδώ στην περιοχή μας, πίσω σχεδόν από την Ιερή Μονή του Δαφνιού. Πόσοι άραγε χαϊδαριώτες ξέρουμε την ιστορία τους? Νομίζω πάρα πολύ λίγοι. Άρα λοιπόν θεώρησα και θεωρούμε χρέος τιμής να αναδείξουμε και την ιστορικότητα της περιοχής μας, που δυστυχώς όλο αυτό το καιρό διαχρονικά δεν έχει αναδειχθεί στο επίπεδο που θα έπρεπε, και σε εθνικό επίπεδο και σε ευρωπαϊκό επίπεδο, όπως έχουν γίνει άλλες περιοχές
άνθρωποι ενάντια στον ναζισμό και στον φασισμό, και μιλάω για τα στρατόπεδα τα γνωστά, όπως είναι το Auschwitz, το Dachau, το Mauthausen. Δύσκολα βγαίνει εκτός της Δυτικής Αθήνας στο στρατόπεδο Χαϊδαρίου και ευρωπαϊκά περισσότερο είναι γνωστό ως στρατόπεδο Αθηνών. Η εκδήλωση λοιπόν έχει συγκεκριμένο σημείο αναφοράς στη σημερινή μας εκδήλωση. Τη μνήμη της Λέλας Καραγιάννης, μιας Ελληνίδας, μιας μητέρας που θυσίασε τα πάντα για τη φιλοπατρία της. Το παράδειγμά της θα πρέπει να είναι αιώνιο, έρχεται από μακριά και πιστεύω ότι ως έθνος θα πρέπει να το ακολουθήσουμε αν θέλουμε αυτό το έθνος να πάει ακόμα μακρύτερα. Έχει 7 παιδιά, το είπε η Δέσποινα. Δεν δέχεται το ζυγό, δεν δέχεται να της στερήσουν την ελευθερία. Και από τις πρώτες στιγμές της κατοχής προσπαθεί να βρει τρόπους να αντιδράσει. Σε αυτόν τον δύσκολο αγώνα συμμετέχουν σύσσωμη η οικογένειά της και ο άντρας της, φαρμακοποιός, και τα 7, σχεδόν τα 7 παιδιά της. Μα αποκορύφωμα, όταν το καλοκαίρι του 1944 αρχίζει και καταραίει ο ναζισμός σε ευρωπαϊκό επίπεδο και ξέρουν ότι σε λίγο καιρό θα φύγουν και από την Ελλάδα, γίνονται μαζικές συλλήψεις Ελλήνων και Ελληνίδων αντιστασιακών. Η ίδια μπορεί να διαφύγει. Δεν δέχεται να διαφύγει γιατί θεωρεί χρέος της να καλύψει τους συνεργάτες της. Και φτάνει στη μοναδική στιγμή στα κρατητήρια της Γεστάπο, όταν την απειλεί ο Γερμανός αξιωματικός της Γεστάπο να κατανομάσει τους συνεργάτες της, απειλώντας τα 2 της παιδιά, να της λέει ότι αν δεν μου πεις τους συνεργάτες σου, θα εκτελέσω τους 2 γιους σου. Και απαντά ότι μπορεί να είναι τα παιδιά δικά μου, αλλά αυτά τα παιδιά ανήκουν στην πατρίδα τους. Νομίζω έτσι λιτά, δωρικά με αυτή την εκδήλωση, κάνουμε το ελάχιστο. Τιμούμε την Ελληνίδα γυναίκα, την Ελληνίδα μητέρα, την Ελληνίδα αγωνίστρια, τη Λέλα Καραγιάννη. Σας ευχαριστώ πολύ για τη σημερινή σας παρουσία, καθώς θα ήθελα να ευχαριστήσω και τη χοροδία της πόλης μας, τον Αμφίωνα, που κάνει με την παρουσία της ακόμα πιο σημαντική αυτή την εκδήλωσή μας. Ευχαριστώ πολύ. Καλούμε τον κύριο Άγγελο Πνευματικό, στρατηγό ενταποστρατεία και πρώην βουλευτή, για ένα σύντομο χαιρετισμό. Κύριε Αντιπεριφερειάρχα, κύριε Δήμαρχε, εντιμότατοι άπλωτες, αξιότιμοι προσκεκλημένοι, εκπροσωπώντας το Σύνδεσμο Ελλήνων Πολιτών, φίλων και απογόνων της Εθνικής Οργάνωσης Φυγαδεύσεων και Πληροφοριών Λέλα Καραγιάννη Κουκουλίνα, χαιρετίζω την εκδήλωση αυτή που γίνεται προς τιμή της μιας ηρωίδας
Συμμερίζουμε τα συναισθήματα του Δημάρχου και όλων των δημοτών του Δήμου Χαϊδαρίου που κατοικούν σε αυτή την αγιασμένη από αίμα ηρώων περιοχή του Χαϊδαρίου. Η Λέλα Καραγιάννη γεννήθηκε στη λίμνη της Έφτιας. Μεγάλωσε και έδρασε στην περιοχή της Αθήνας και τέλος έπεσε από τα βόλια των αιμοφόρων ναζιστών στο Χαϊδάρι και μάλιστα λίγο πριν το θηρίο του ναζισμού καταρρεύσει. Δεν ανήκει ούτε στη Λίμνη, ούτε στην Αθήνα, ούτε στο Χαϊδάρι. Ανήκει στην Ελλάδα, ανήκει στην ιστορία, ανήκει στους ήρωες. Εμείς που σήμερα τιμούμε την ηρωίδα και τολμούμε να την αποκαλούμε δικιά μας, έχουμε την τιμή και την τύχη να περπατάμε σε περιοχές που αυτή περπάτησε και άγιασε με τη θυσία της. Χαίρομαι ιδιαίτερα που ο Δήμος Χαϊδαρίου με τη σημερινή του εκδήλωση γίνεται μέλος της ομάδος που θεσμικά πλέον τιμά κάθε χρόνο την ηρωίδα μας. Ελπίζω η 70η επέτειος της εκτελέσεως, που είναι η 8η Σεπτεμβρίου του 2014, να εορταστεί περισσότερο μαζικά, συγκεντρώνοντας τις εμπειρίες εκδηλώσεων προηγουμένων ετών, τόσο στην Αθήνα, όσο στη Λίμνη, τόσο και στη Χαλκίδα, που η Ομοσπονδία Πολιτιστικών Συλλόγων την τιμά θεσμικά κάθε χρόνο την Κυριακή που ευρίσκεται πιο κοντά στην ημερομηνία της εκτελέσεώς της, 8 Σεπτεμβρίου του 1944. Η Ομοσπονδία μας ξεκίνησε από την γενέτειρά της στη Λίμνη, με πρώτο ομιλητή και βιογράφο της, τον πατριώτη μας πρώην Υπουργό κ. Ορέστη Παπαστρατή. Παρουσία και του γιού της ηρωίδος, Βύρωνα, και συνεχίζει σήμερα με την εγγονή της, την αγαπημένη μας Λέλα, πρόεδρο του συνδέσμου μας, που πάντοτε βρίσκεται κοντά μας τις μεγάλες αυτές μέρες. Τα μνημόσυνα των νεκρών του πολέμου δεν γίνονται μόνο για τη σωτηρία της ψυχής τους, αλλά κυρίως για τη σωτηρία της μνήμης τους. Η μνήμη είναι ζωή των νεκρών. Το να δίνεις τη ζωή σου για την πατρίδα λέγεται προσφορά. Όταν όμως αυτή αφαιρείται βία, λέγεται έγκλημα, που στιγματίζει τον θήτη και ηρωποιεί το θύμα. Ο θάνατος των νεκρών του πολέμου αγιοποιείται. Κάτω από τη σημαία μεγαλώνει η αντριοσύνη και η προσφορά της θυσίας. Στη σιγή ενός λεπτού που γίνεται στις σχετικές γιορτές, μπορεί ο καθένας μας να επικοινωνήσει με τις ψυχές των ηρώων. Μια ψυχή που νιώθουμε σήμερα την ανάγκη να επικοινωνήσουμε είναι η ψυχή της πατριώτισσάς μας Λέλας Καραγιάννη, που έφυγε βία και πρόωρα από τη ζωή στην πιο δημιουργική ηλικία των 45 χρόνων. Ποια ήταν όμως η Λέλα Καραγιάννη, για την οποία στήθηκαν μνημεία και πρωτομές, τελούνται μνημόσυνα και κατατίθεται στεφάνια? Θα σας αναπτύξει η Γενική Γραμματέα του Συνδέσμου μας, κυρία Νία Κουμπορόσο. Πριν όμως κατέρθω από το βήμα, θα ήθελα να μου επιτρέψετε να διαβάσω το μήνυμα της Προέδρου μας, κυρίας Λέλας Καραγιάννη, εγγονής της ηρωίδας, που μας έστειλε από την Αμερική, στην επιθυμία της να ευρεθεί και αυτή νοερά κοντά μας σήμερα, τη μεγάλη αυτή μέρα για το Χαϊδάρι. Το μήνυμα της κυρίας Καραγιάννη. Κύριε Δήμαρχε, εντιμότατοι άρχοντες, αξιότιμοι προσκεκλημένοι, έχει ημερομηνία 27 Οκτωβρίου 2013. Εκπροσωπώντας το σύνδεσμο Ελλήνων, αξιότιμοι κύριε Δήμαρχε, ημερομηνία 27, θα ήθελα καταρχάς να εκφράσω ένα εγκάρδιο χαιρετισμό και να σας ευχαριστήσω θερμά και ειλικρινά για την ελληνική σας πρωτοβουλία, όπως στο φετινό εορτασμό της εθνικής μας επετείου της 28 Οκτωβρίου εναγκαλιστείτε και τιμήσετε την μνήμη της μεγάλης ηρωίδος και γιαγιάς μου Λέλας Καραγιάννη, αναγνωρίζοντας παράλληλα την τεράστια προσφορά της και τη θυσία της προς την πατρίδα και το γένος. Η λατρεία της για τα ιερά χώματα της ελληνικής γης
μαζί πάντοτε. Εμείς θα είμαστε πάντοτε μαζί σας για να τιμούμε καθώς τους πρέπει τους ήρωάς μας, για να μην ξεχνάμε τις ρίζες μας. Με αγάπη από τη Νέα Υόρκη, Λέλλα Καραγιάννη, εγγονή. Ευχαριστώ. Η κυρία Νία Κομπορόσου, Γενική Γραμματέας του Συνδέσμου, θα κάνει αναφορά στη ζωή και στη δράση της ηρωίδας. Ετοιμότατοι άρχοντες, κυρίες και κύριοι, σαν το σήματρο της Εκκλησιάς της Παναγιάς της Λιμνιάς ανήκει την εκτέλεση της πάναγνης γυναίκας που Λέλλα Καραγιάννη την ελέγανε, η ιστορία έγραψε πως τούτο το όνομα ριζικό του έβελε ηρωίδα να γεννεί. Αυτές οι ώρες και οι επίσημοι εορτασμοί που γίνονται σε κάθε γωνιά της πατρίδας μας κρατούν άσβεστη τη φλόγα του ελληνικού πνεύματος και διαμέσου των αιώνων και σε παγκόσμιο επίπεδο, όπου υπάρχουν Έλληνες, θυμίζουν ότι το έθνος ποτέ δεν υπέκυψε σε κατακτήσεις από θρήσκων και ουδέποτε δέχτηκε να θυσιάσει την αξιοπρέπειά του και την περηφάνειά του, ούτε δέχτηκε αμαχητή την καταπάτηση της ένδοξης γης των Ελλήνων. Οι ήρωες του, γυναίκες και άνδρες, που πολέμησαν για τα ιερά και τα όσια της φυλής μας, θυσιάζοντας τη ζωή τους για την πατρίδα, έδωσαν και δίνουν μέχρι σήμερα στα παιδιά τους και τη νέα γενιά της πατρίδας μας το μήνυμα πως η Ελλάδα έμαθε να ζει ελεύθερη. Χαϊδάρη, 1944. Ξημέρωνε Παρασκευή, 8 Σεπτεμβρίου, και η ιστορία σταματά για να καταγράψει μια από τις τραγικότερες και πλέον άδικες θυσίες ηρώων για τη ελευθεριά της πατρίδας. Τα ανήλιαγα και ηχρά κελιά ανοίγουν τις βαριές σιδερένιες πόρτες τους και ξεπροβάλλουν σκελετωμένα, μα περήφανα κορμιά γυναικών και ανδρών που φυλακίστηκαν γιατί δεν πρόδωσαν την πατρίδα τους στον ξένο κατακτητή. Ανάμεσά τους και η Λέλλα Καραγιάννη, η γυναίκα που έβαλε να γεννεί σύμβολο ηρωισμού και αυτοθυσίας. Και ενώ ακολουθούμε τη σιωπηλή στραγγιά των 55 ατόμων που οδεύουν προς το θάνατο, οι θύμησες αέρινες μας οδηγούν στη γραφική λίμνη της Εύβοιας, όπου το Μάρτιο του 1898 γεννιέται η Λέλλα Καραγιάννη, κόρη του Αθανάσιου Μινόπουλου και της Σοφίας Μπούμπουλη, σπετσιώτικης καταγωγής και απόγονος της ιστορικής οικογένειας των ηρώων του 1821. Η νεαρή λιμνιώτισσα, έχοντας τις φλέβες της το μπουμπουλέικο αίμα, μα και το αίμα των ηρώων της γενέτειράς τους που έδωσε στους αγώνες του έθνους κατά των Τούρκων ένα αγγελίγο βιό, αρχιστράτηγο των στρατιωτικών ευωικών δυνάμεων, ένιωσε πως η μοίρα είχε προδιαγράψει κάτι διαφορετικό από μια απλή ζωή για το μέλλον της. Σε νεαρή ηλικία παντρεύτηκε τον επιχειρηματία Νικόλαο Καραγιάννη και ζει στην Αθήνα, μια άνετη και χαρούμενη ζωή, ανάμεσα στον αγαπημένο σύζυγό της και τα 7 παιδιά τους. Πανέμορφη γυναίκα, τρυφερή σύζυγος, αξιαγάπητη μάνα, μεγαλώνει τα παιδιά της με αγάπη στο
Πολυσίων θα παίξει ένα σημαντικό ρόλο στον αγώνα της Λέλας Καραγιάννη. Το ηρωικό όχι του λαού μας το 1940 οδήγησε την πατρίδα μας σε χρόνια τρόμου, πείνας, εξαθλίωσης, καταπάτησης ανθρώπινης αξιοπρέπειας, μα κρατήθηκε άσβεστο το φρόνημα της αντίστασης του λαού μας, που δεν δέχτηκε το κατεστημένο της ξένης κυριαρχίας της χώρας μας. 27 Απριλίου του 1941. Η Λέλλα Καραγιάννη, μια πολύτεκνη μάνα 7 παιδιών, ξεπετάγεται από τη μετριότητα του κατεστημένου και ορθώνει το ανάστημά της ενάντια στο ξένο κατακτητή. Έχει έρθει η ώρα της μεγάλης γενιάς των Μπουμπουλαίων και βροντοφαρνάζει το δικό της όχι. Η Ελλάδα δεν πεθαίνει και ποτέ δεν παραδίδεται. Και ξεκινάει και κάνει αντίσταση κατά των γερμανικών στρατευμάτων κατοχής. Δεν έχει απολύτως καμία πείρα, προϋπηρεσία, εκπαίδευση σε θέματα στρατιωτικής σημασίας και φύσεως. Τα κίνητρά της είναι αγνά και ανιδιοτελή. Πιστεύει στο δικαίωμα του κάθε πολίτη, του κάθε έθνους να ζει ελεύθερος. Και ενώ μπορούσε να παραμείνει στη σιγουριά της εύπορης μεσοαστικής ζωής της, επιλέγει το μονοπάτι σπαρμένο με αγκάθια, πόνο, αίμα, που όμως θα την οδηγούσε στο βάθρο των ηρώων. Με πρώτους συνεργάτες της, τα 6 μεγαλύτερα παιδιά της, ξεκινά τη δράση της μέσα στο ίδιο το σπίτι της. Βρίσκει και περιθάλπτει αξιωματικούς και οπλίτες των συμμαχικών δυνάμεων Βρετανίας, Καναδά, Αυστραλίας, που είχαν αποκοπεί από τις μονάδες τους και έχουν αποκλειστεί στην πόλη και ζητούσαν απελπισμένα τρόπους επιβίωσης και διαφυγής. Νοικιάζει σπίτια, μισθώνει καΐκια, οργανώνει συσίτια, συνεργάζεται με τον Αρχιεπίσκοπο Δαμασκηνών και την αείμνηστη Ιωάννα Τσάτσο. Ο Διευθυντής της Αστυνομίας Αθηνών, Άγγελος Έβερτ, την προμηθεύει πλαστές ταυτότητες για να διευκολύνει τις φυγαδεύσεις. Έχει καταφέρει να συνδεθεί και να συνεργαστεί με ανθρώπους των Γερμανικό Ναυαρχείο και Ιταλικό Φροναρχείο, αντιναζιστές και αντιφασίστες, οι οποίες τις παραδίδουν σχεδιαγράμματα και πληροφορίες για τις μετακινήσεις του εχθρού. Αυτές τις πολύτιμες πληροφορίες η Λέλλα Καραγιάννη τις στέλνει με ασύρματο στο συμμαχικό στρατηγείο της Μέσης Ανατολής, με αποτέλεσμα να προκληθούν σημαντικές ζημιές κατά του εχθρού, ανατινάξεις αεροδρομίων και νιοπομπών που μετέφεραν πυρομαχικά και καύσιμα. Η επιτυχία της κάθε αποστολής αναγνωρίζεται μέσω του BBC με το κωδικό Jackson & Jackson, ευχαριστούμε το άρωμα. 11 Ιουλίου του 1944. Η Λέλλα Καραγιάννη συλλαμβάνεται για δεύτερη φορά μαζί με τα 5 παιδιά της και φυλακίζεται στο Χαϊδάρι. Στο λεγόμενο κολαστήριο του Σοδού Μέρλιν μεταφέρονται ένας-ένας για ανάκριση και βασανίζονται ποικιλοτρόπως. Η Λέλλα Καραγιάννη και ο γιος της Βίων βασανίζονται απάνθρωπα. Η Λέλλα Καραγιάννη μαστιγώνεται μέχρι θανάτου. Την κρεμούν από την τροχαλία, της πάνε τα πλευρά με σίδερο και την σιαγώνα με βρονθοκοπήματα. Και είναι μέρη του σώματός της. Την απομονώνουν επί μέρες σε βρώμικο και υγροδάπεδο, κουρελιασμένη και μισόγυμνη, χωρίς νερό και τροφή. Την φέρνουν αντιμέτωπη με τους 2 γιους της, τον Έψονα και τον Βύρωνα, και με το περίστροφο στο κρόταφο απειλούν να τους εκτελέσουν μπροστά στα μάτια της. Και
ενώ η καρδιά της μάνας παράζει από αγωνία, η φωνή της ηρωίδας ακούγεται αγέροχη. Τους γέννησα για την Ελλάδα. Και ήταν ξημέρωμα 8 Σεπτέμβρη του 1944. Και η ηρωίδα Λέλα Καραγιάννη, βαδίζοντας το στερνό στρατή στους συγκρατούμενους της, λέει: «Θαρώ πως έφτασε η ώρα. Στην αγκαλιά μου ελάτε όλοι τώρα. Μην κλαίτε, μη λυγίζετε. Πατριώτες ένδοξοι μια μέρα θα γεννείτε. Γιατί, σαν έρθουν μπόρες, χαλασμοί, βροχές, χαλάζια, τούτη πάναγνη φίλη, παιδιά μου, δεν πεθαίνει. Πανόλια από τα μνήματα μια μέρα ξαναβγαίνει. Ελάτε, παιδιά μου, έφτασε η ώρα. Στο δρόμο μας του μαρτυρίου, το σταυρό, και εμείς θα πάρουμε στον νόμο. Για δείτε, η νύχτα διάβηκε, τριγύρω πέφτει χιόνι. Ο κόκορας ελάλησε και ο θάνατος πάνω στα στήθια βαριά βαραίνει. Στην πόρτα του κελιού χτύπος ακούγεται. Για δες τα δέντρα πως τρέμουνε στον έρημο το δρόμο. Και η σκέψη της επέταξε στην όμορφη φαμίλια. Οι τυραννοί με κράζουνε, με θέλουνε, παιδιά μου. Έχετε για αγαπημένα μου παιδιά, και εσείς σύντροφε πιστέ στη σύντομη ζωή μας. Την ευχή μου να έχετε. Και ποτέ μη λησμονάτε την Ελλάδα να αγαπάτε, γιατί είναι από τα κόκκαλα των Ελλήνων τα ιερά βγαλμένη. Και σέρνει περήφανη με τις υπόλοιπες γυναίκες το χορό του Ζελόγου, πηγαίνοντας προς την ένδοξη αιωνιότητα. Μετά το θάνατό της, η Λέλα Καραγιάννη έχει αναγνωριστεί και τιμηθεί τόσο από το ελληνικό κράτος, όσο και από τις συμμαχικές δυνάμεις, ακόμη και τον άξονα. Το 1982, όταν τον πρόεδρος της Ιταλικής Δημοκρατίας, Σάντρο Μπερτίνι, έρχεται στην Ελλάδα και αυτοπροσώπως παρέδωσε στα παιδιά της το ανώτατο παράσημο της Ιταλικής Δημοκρατίας. Ο βασιλεύς της Αγγλίας, Γεώργιος ο Έκτος, της απένιμε δια του Πρωθυπουργού Άτλη την Χρυσή Βασιλική Δάφνη και δια επιστολής τους εδήλωσε ότι το όνομα Λέλα Καραγιάννη έχει γραφεί στις σελίδες της αγγλικής ιστορίας. Ο Πατριάρχης Ιερουσαλήμων Τιμόθεος ο Πρώτος της απένιμε το σταυρό του Παναγίου Τάφου. Ο Πατριάρχης Αλεξανδρίας Χρυσόστομος ο Δεύτερος της απένιμε το σταυρό του Αποστόλου και Ευαγγελιστού Μάρκου. Η Ακαδημία Αθηνών της απένιμε το βραβείο Αρετής και Θυσίας. Ο Ελληνικός Ερυθρός Σταυρός το μετάλλιο του Ερυθρού Σταυρού. Ο Δήμος Αθηναίων του 2004, επί Δημαρχίας Ντόρας Πακογιάννη, προσφέρει το μετάλλιο της πόλεως των Αθηνών, το οποίο παραλαμβάνει η πρόεδρος μας και εικονή της ηρωίδος. Ο Σύνδεσμος των Ελλήνων Επιστημόνων χρηματοδότησε την φιλοτέχνηση της πρώτης μαρμάρινης προτομής, τα αποκαλυπτήρια της οποίας τέλεσε η πριγκίπισσα Ειρήνη της Ελλάδος. Η εβραϊκή κοινότητα της Ελλάδος τίμησε με ειδική πλακέτα ευγνωμοσύνης για τους Εβραίους που περιέθεψε και διέσωσε. Όλα της τα παράσημα και τα αντίστοιχα διπλώματα έχουν προσφερθεί και τίθενται στο Πολεμικό Μουσείο της Ελλάδος. Η Λέλα Καραγιάννη στάθηκε υπεράνω πολιτικών πεποιθήσεων. Ουδέποτε πολιτικοποιήθηκε. Αν και πολλοί την διεκδίκησαν ως δική τους, μόνο η Ελλάδα την κέρδισε. Σας ευχαριστώ. Η συγγραφέας και ποιήτρια, κυρία Ελίνα
Νάκαινα θα μας απαγγείλει ένα ποίημα «Οδή στην ηρωίδα» Λέλα Καραγιάννη. Οδή στη Λέλα Καραγιάννη. Χθες ήταν που γεννήθηκες, βλαστάρι κι ανθός της Εύβοιας, γόνος της Βουμπουλίνας. Χθες ήταν που βαπτίστηκες, Ελένη, και σου χάρισε ο Θεός χάρες μεγάλες και μοσχοβόλησες σαν βασιλικός στις αυλές. Χθες ήταν που αναστήθηκες και γέμισες χαρά το πατρικό σου. Χθες ήταν που μεγάλωσες, πήγες σχολείο και αντιλάγησε το προάβλιο από τις φωνές και τα γέλια σου. Χθες ήταν που έχτισες το χαρακτήρα σου μέσα από την ανατροφή της οικογένειάς σου και τη μόρφωση. Την αγάπη στο Θεό και την πατρίδα, την πίστη, την ελευθερία, την αξιοπρέπεια του ανθρώπου, την τιμή, τη λεβεδιά, την περηφάνεια. Σταθερή και αλήγη στις αρχές και στα πιστεύω σου. Δίκαιη, αξιόπιστη, εχέμηθη, ευπροσίγορη, με κοφτερό μυαλό, δυναμική, τολμηρή, πρακτική, αποφασιστική και αποτελεσματική, τρυφερή στο περιβάλλον σου και σ' όσους είχαν ανάγκη, μάνα. Χθες ήταν που άνθησες και γέμισε ομορφιά η γενέτειρά σου, λίμνη. Χθες ήταν που αγάπησες και αγαπήθηκες, παντρεύτηκες και έλαψε ο τόπος. Χθες ήταν που βλάστησες και κάρπισες και έφτιαξες με τον οίκο σου ένα σπιτικό και το γεμίσατε με αγάπη, παιδιά, μουσική και φως. Και τότε ήρθε ο πόλεμος, η κατοχή, η αντίσταση, η δράση, η μεγάλη σου ώρα. Και μαζί του ήρθε η αποφασιστικότητα και η τόλμη να παίξεις μονάζιγα τη ζωή σου. Κι ήρθε ο αγώνας, η εκπλήρωση αρχών, καθήκοντος, χρέους, που αυτόκλητα ονομάζονταν λαχτάρα της γενναίας σου ψυχής. Ήταν η άλλη όψη του ίδιου νομίσματος, αυτής της σπουδαίας γυναίκας και προσωπικότητας που ήσουν, Λέλα Καραγιάννη. Και άρχισε το κυνηγητό με το θάνατο, το κρυφτό με τους Γερμανούς, κι ύστερα οι συλλήψεις, τα βασανιστήρια, οι απειλές. Μα η αλήγη στη ψυχή σου πάλευε όρθια, λιονταρίσια την κτηνοδία. Και αντιστεκόσουν με θάρρος, πείσμα, περιφρόνηση, αποφασιστικά. Ακολούθησε η φυλακή και η μητρική καρδιά σου αγκάλιασε όλες τις συγκρατούμενές σου, κάνοντας βωμό τα στήθη σου, που ακουμπούσαν κι άφηναν τα δάκρυά τους να κυλήσουν. Αυτές οι καταδικασμένες σε θάνατο Ελληνοπούλες, που έβλεπαν τη ζωή να περνάει δίπλα τους και να φεύγει, να χάνεται. Ανθρώπινος ο φόβος, ανθρώπινη η αίσθηση της αδικίας, της μοναξιάς, της ανάγκης για παρηγοριά και ενδυνάμωση. Και εσύ εκεί, μάνα για όλες, εμψύχωνες, παρηγορούσες, έκρυβες στην αγκαλιά σου τους πόθους και τις τελευταίες τους ελπίδες και επιθυμίες. Γιάτρευες μεσόκοπες κενιές και ανάμεσά τους τη μικρή ηρώ. Και τα λόγια σου βάλσαμο και φλόγα και μπουρλότο για να αντιμετωπίσουν την εκτέλεση, το απόσπασμα, το τέλος. Και η προσευχή σου καταφύγιο, τόνωση και ασπίδα στον δρόμο της βίας του θανάτου, της απώλειας του άγνωστου. Και επικλήσεις σου στην Παναγιά, τη Μεγάλη Μάνα, ατέλειωτες. Και μετά η κρυστάλλινη καμπάνα της ζωής έσπασε. Οι σφαίρες που την φρυμάτισαν, το καυτό μολύβι, σφράγισαν το πέρασμά σου από αυτή τη γη.
από αυτόν τον τόπο της Δάφνης και της Μυρτιάς, της ελιάς και του κότεινου, που στεφάνωναν αιώνια τους νικητές. Και βάφτηκε από το αίμα σου και από το αίμα 70 ακόμα εκτελεστέτων, κόκκινη η χαράδρα στο Χαϊδάρι, ένας ακόμα Γολγοθάς, ένας ακόμα κρανίγκροχος. Λίγες μέρες πριν ανατείλει η λευτεριά, λίγες μέρες πριν δικαιωθεί ο αγώνας σας. Χθες ήταν, κι όμως πέρασαν 69 χρόνια. Και σήμερα κλείνω τα μάτια μου και ανοίγω εκείνα της ψυχής. Και εκεί, στις πλατιές λεωφόρους των ηλισίων πεδίων, σε βλέπω αγέροχη, με το στήθος τρυπημένο από τις σφαίρες που σε έστειλαν στην Αθανασία, με το κορμί σου κοντάρι που σπαθίζει το φως και την ψυχή σου σημαία να κυματίζει στο φύσιμα ενός υπερκόσμιου αγέρα, να περπατάς περήφανα, να βαδίζεις σταθερά. Σημεοφόρος εσύ, Λέλα Καραγιάννη, της στρατιάς των ηρώων και μαρτύρων της δικής σου γενιάς. Του δικού σας έπους, η Καριάπηδα του 1940-44. Κι η πομπή να συνεχίζεται σιωπηλή και καμαρωτή στο διηνεκές, σαν να έχει ζωντανέψει από τη ζωηφόρο του Παρθενώνα, προπομπός των Παρθένων των Παναθηναίων, κορυφαία χορού τραγωδίας της Επιδαύρου, εσύ, η νεαρή νύφη από την Εύβοια, η μητέρα των 7 παιδιών από την Κυψέλη, η πιο επικίνδυνη κατάσκοπος της Ευρώπης, όπως σε χαρακτήρισαν οι σταυρωτές σου. Εσύ, Λέλα Καραγιάννη, συνώνυμο της λεβεδιάς, της περηφάνειας, της τιμής, λαχτάρα και αγκαλιά της οικογένειας, της συζυγικής εστίας, αγάπη και φως και γλυκασμός και παραμυθία όλων όσων είχαν την ανάγκη σου. Σύμβολο εσύ, θυσία εσύ, μάνα εσύ. Ευχαριστώ. Και τώρα στο μουσικό μέρος της εκδήλωσης έχουμε τη χαρά να έχουμε μαζί μας την τετράφωνη χοροδία του Μουσικού Εργαστηρίου Αμφίων. Η μεικτή τετράφωνη χοροδία ιδρύθηκε το 1999 και αριθμεί περίπου 80 μέλη. Το ρεπερτόριό της περιλαμβάνει προκλασικά, κλασικά, βυζαντινά, εκκλησιαστικά, δημοτικά, λαϊκά και ελαφρά σύγχρονα έργα Ελλήνων και ξένων συνθετών. Έχει κάνει αξιόλογες εμφανίσεις τόσο στην Ελλάδα όσο και σε όλο τον κόσμο. Έχει εκδώσει 3 μουσικές συλλογές με μεγάλη επιτυχία. Τη διδασκαλία και τη διεύθυνση της χοροδίας έχει ο καθηγητής μουσικής Βασίλης Κιωσόπουλου. Σήμερα θα μας τραγουδήσουν τα τραγούδια «Της αγάπης αίματα», «Ποίηση Οδυσσέα Ελίτη», μουσική Μίκη Θεοδωράκη. «Χρυσοπράσινο φύλλο», Λεωνίδα Μαλένη, Μίκη Θεοδωράκη. «Καρτερούμε», Δημήτρη Λιπέρτη, Δημήτρη Λάγιου. «Άρνηση», Γιώργου Σεφέρη, Μίκη Θεοδωράκη. «Με το λίχνο του άστρου», Οδυσσέα Ελίτη, Μίκη Θεοδωράκη. «Η μπαλάντα του Ούρη», Νίκου Γκάτσου, Μάνου Χατζηδάκη. Και ο Αντώνης Πανέλη και Μίκη Θεοδωράκη. Πολύ ωραία. Διευθύνει ο καθηγητής Βασίλης Κιωσόπουλου. Στο πιάνο η Μαρία Κωνσταγιανακοπούλου. Μπουζούκι ο Ηλίας Δαμιανός και ο Δημήτρης Ραδίτσας. Στην κιθάρα ο Παντελής Μουρελάκος.
Σκάλα την πλατιά, εκεί στη Σκάλα την πλατιά, στη Σκάλα των δακρύων, στο Βιλεγκράμπεν το βαθύ, το λατομείο των θρήνων. Εβραίοι και αντάρτες περπατούν, Εβραίοι και αντάρτες πέφτουν, βράχο στη ράχη που βαλούν, βράχο σταυρό θανάτου. Εκεί ο Αντώνης τη φωνή ακούει. Ο Καμαράντ, βόηθα να ανέβω στη σκάλα. Μα εκεί στη σκάλα την πλατιά και των δακρύων τη σκάλα, τέτοια βοήθεια είναι βρισιά, τέτοια σπλαχνιά κατάρα. Ο Εβραίος πέφτει στο σκαλί και κοκκινεί στη σκάλα. Και εσύ Λεβέντη μου έλα εδώ, βράχο διπλό κουβάλα. Παίρνω διπλό, παίρνω τριπλό, μένα με λένε Αντώνη. Κι αν είσαι άντρας, έλα εδώ, εδώ στο Μαρμαρένιο Αντώνη. Το Ιάκωβου Καμπανέλη είναι η πίεση και το δείχνει το βράδυ. Και αυτό το τραγούδι θα κλείσουμε την απόψινή παρουσίασή μας προς τιμήν της ηρωίδων Ελλήνας Καραγιάννη. Σας ευχαριστώ. Stay
ένα μικρό φόρο τιμής στην ηρωίδα της αντίστασης Λέλα Καραγιάννη. Φυσικά σε αυτόν τον περιορισμένο χρόνο δεν ήταν εφικτό να αναφερθούμε σε όλο το μεγαλείο. Ευχαριστούμε τον Σύνδεσμο για την εμπιστοσύνη που έδειξε στο Δήμο μας και τη συνεργασία με την Αντιδήμαρχο κυρία Αδαμοπούλου. Ευχαριστούμε φυσικά τη χοροδία του Αμφίων